Σήμερα, αδελφοί και πατέρες, αισθάνομαι ιδιαίτερη συγκίνηση και χαρά. Γιατί αισθάνομαι ιδιαίτερη συγκίνηση και χαρά? Διότι μέσα στο ακροατήριο είναι και ένας επίσκοπος ομοιοπαθής με εμένα. Εγώ αφορισμένος και εκείνος ακοινώνητος. Είναι ένας από τους 12 αδιαβλήτους και εναρέτους Μητροπολίτες που εκθρονήθηκαν προ 25 ετίας χωρίς δίκη και χωρίς απολογία. Είναι ο κανονικός Μητροπολίτης Θεσσαλιώτιδος Κωνσταντίνος Αγγελαρόπουλος. Γιατί διώχθηκε και εκθρονίστηκε? Γι' αυτό που είπε ο Κύριος, ένεκεν δικαιοσύνης, που σημαίνει εξαιτίας της αρετής.